Για βάλ' το, αποθήκευσε. Δεν το έχεις πατήσει. Ναι. Δεν είναι. Λοιπόν, αυτό τι έχουμε εδώ. Έχουμε ένα μοτέρ 62 χιλιοστά μετατοπισμένο με τα ανάλογα κολλήματα. Να το δείξουμε και από εκεί. Με CDI κεφαλή. Και εδώ έχουμε ένα βολάν. Και εδώ στο μάτι έχουμε μακρύνη με λαμάκι για avance, να του δώσουμε το ανάλογο avance που θέλει το μοτέρ αυτό. Και εδώ έχουμε μια ηλεκτρονική ανάφλεξη εδώ μέσα, το οποίο μπριζάρεται με τον υπολογιστή και φτιάχνουμε τα ανάλογα avance, ρεύματα, προπορίες κτλ. Εδώ είναι και το πρόγραμμα στον υπολογιστή. Αυτό είναι το μοτέρ μας. Σε αυτό το μοτέρ φτιάχνουμε και μία τριβάλβιδη τώρα κεφαλή. Που θα τη φτιάξουμε για αυτό το μοτέρ. Ακόμα είναι στα πειράματα. Για να το βάλουμε να δουλέψει κιόλας. Αυτό είναι το μοτέρ που δουλεύει 62 χιλιοστά, που δουλεύει έτσι, όχι μόνο φωτογραφίες, θα ακούτε πως δουλεύει, χίλιες στροφές ρελαντί. Λοιπόν, αυτό είναι το μοτέρακι που φτιάξαμε. Και έχουμε και εδώ και ένα ψυγείο λαδιού από 7,5 Καβασάκι. Λοιπόν, αυτό είναι το μοτέρ. Την επόμενη φορά θα σας δείξουμε και την κεφαλή που ετοιμάζουμε για αυτό το μοτέρ.